Φίλες και φίλοι του Exlibris, καλησπέρα. Ήρθε η ώρα να μιλήσουμε για ένα βιβλίο το οποίο το έχω διαβάσει εδώ και αρκετό καιρό, είναι η αλήθεια, και ήρθε η ώρα να σας το παρουσιάσω και όχι μόνο εγώ, αλλά να φιλοξενήσω και απόψεις άλλων παιδιών. Μιλάμε για το βιβλίο το Υπεροκειάνιο του Πιέρ Ασουλίν, που έχει κυκλοφορήσει στα ελληνικά από τις εκδόσεις Πόλης. Είναι ένα βιβλίο το οποίο μου είχε κινήσει το ενδιαφέρον από όταν κυκλοφόρησε, που αναφέρεται σε ένα υπεροκειάνιο, σε ένα θαλάσσιο ταξίδι, και το οποίο συμβαίνει το 1932, λίγο πριν ο Χίτλερ ανέβει στην εξουσία, και παρατηρούμε τα γεγονότα και την κοινωνία της εποχής μέσα από τους ανθρώπους οι οποίοι ταξιδεύουν με αυτό το υπεροκειάνιο. Το πολύ ενδιαφέρον είναι ότι οργανώθηκε μία συνανάγνωση κάποιων bookstagrammers, οι οποίοι διαβάσαμε μαζί το βιβλίο, ανταλλάσσαμε απόψεις, και ήταν ο Παναγιώτης, ο οποίος είχε και την ευθύνη της κεντρικής διοργάνωσης κατά κάποιο τρόπο, ο Ανδρέας, ο Ιωάννης, ο Φάνης, ο Νίκος και ο γνωστός σας Πασχάλης, που πρόσφατα έχω παρουσιάσει και βιβλίο του. Εννοείται τα links, μπείτε τα links, δείτε τα προφίλ των παιδιών στο Instagram και ακολουθήστε τους και αυτούς αν δεν το κάνετε ήδη. Ευχαριστήσω ιδιαίτερα φυσικά τον Πάνο και τον Πασχάλη, που είχαμε και μία συζήτηση μέσω Zoom, και θα έχουμε και και ανταλλάξαμε και τις απόψεις για το βιβλίο. Να πω εδώ τώρα την δική μου άποψη, όπως τη μετέφερα και στα παιδιά, και ήταν πολύ ενδιαφέρουσα η συζήτηση για το υπεροκειάνιο. Είναι ένα βιβλίο το οποίο μας δίνει, όπως όλα τα βιβλία που αναγκαστικά ασχολούνται, συμβαίνουν σε ένα καράβι, σε ένα περίκλειστο, σε ένα χώρο, ο οποίος αναγκαστικά παίρνει τα χαρακτηριστικά μιας μικρής κοινωνίας, γιατί δεν υπάρχει επικοινωνία, είναι ένας κλειστός, μια κλειστή άποψη της κοινωνίας, και επομένως βλέπουμε σιγά σιγά, όπως και τα μυθιστορήματα αυτού του είδους, μου έρχεται κατευθείαν στο μυαλό ο Μέγας Ανατολικός του Λίου Βέρν, υπάρχει και ο Μέγας Ανατολικός φυσικά του Εμπειρίκου, ο οποίος έχει κάποιες ιδιαιτερότητες, δεν είναι επί το παρόντος να τις συζητήσουμε, αλλά σε αυτού του τύπου τη μυθιστορηματογραφία έχουμε αυτό το χαρακτηριστικό της κλειστής κοινωνίας, και τις οποίες σιγά σιγά βλέπουμε τους διάφορους χαρακτήρες, και βλέπουμε χαρακτήρες κατά βάση, θα λέγαμε, αντιπροσωπευτικούς. Εδώ πέρα οι χαρακτήρες αντιπροσωπεύουν απόψεις, θα λέγαμε, απόψεις πολιτικές, εθνικές, εθνικιστικές, γιατί έχουμε από διάφορες πολίτες διαφόρων χωρών, και οι οποίοι λίγο πολύ εκφράζουν τις τυπικές, θα λέγαμε, απόψεις της κάθε παράταξης, του κάθε λαού κατά κάποιο τρόπο. Βέβαια, εντάξει, ο Σουλίν δεν προσπαθεί εδώ πέρα να δημιουργήσει τόσο πιστευτούς, είναι πιστευτοί χαρακτήρες, είναι λίγο στον φόδης, να δημιουργήσει χαρακτήρες οι οποίοι είναι, πώς να το πω, μας ενδιαφέρουν οι ίδιοι σαν χαρακτήρες. Τους χαρακτήρες τους εδώ πέρα ο Σουλίν τους έχει κυρίως σαν φορείς απόψεων. Υπάρχει άποψη, και η οπτική γωνία είναι αυτή του κεντρικού αφηγητή, ο οποίος κρατάει κάποια κλειστά τα χαρτιά του για αρκετό μεγάλο μέρος του βιβλίου, λίγο αχρίαστα κατά τη γνώμη μου, θα μπορούσε να δεν είναι κάτι τόσο τρομερό, και φυσικά εμφανίζονται και ιστορικά, κάποια ιστορικά πρόσωπα και πραγματικά ιστορικά γεγονότα μέσα, και πώς θα μπορούσε να είναι. Βέβαια, να πω έτσι ότι η άποψη που έχουμε επιδεικνύσει για κοινωνία και τα λοιπά είναι η άποψη της, η οπτική γωνία μάλλον της μεγαλοαστικής, θα λέγαμε, κοινωνίας του Μεσοπολέμου. Αυτοί είναι οι πρωταγωνιστές του βιβλίου, και όχι τα πιο μικροαστικά και λαϊκά στρώματα. Και αυτό πιστεύω ότι είναι μια πολύ καλό, γιατί όπως είπαμε, το υπεροκειάνιο είναι ένας παραλληλισμός με την Ευρώπη, με την Ευρώπη εκείνης της εποχής που οδεύει προς το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, με
τις γνωστές συνέπειες, και όντως είναι μια εποχή όπου οι μεγάλες κοινωνικές μάζες, οι ομάδες, δεν ήταν ακριβώς έρμεα, αλλά δεν είχαν και ιδιαίτερο λόγο, όχι το λόγο που έχουν σήμερα μετά το πόλεμο, μετά την όχι επικράτηση ακριβώς, αλλά με την έννοια της δημοκρατίας και λοιπά που έχουμε σήμερα, οι αποφάσεις παίρνονταν σε άλλο επίπεδο και οι απόψεις, θα μου πεις και σήμερα δεν, πόσο έχει δυνατότητα πολλός κόσμος να επηρεάζει τα γεγονότα, εντάξει, είναι διαφορετικά τα πράγματα. Όπως και να το κάνουμε. Δεν θα πω τώρα στις κοινωνιοπολιτικές συζητήσεις, αλλά κατά την άποψή μου σαφώς είναι διαφορετικά τα πράγματα τώρα από ό,τι ήταν το 1932. Άλλο που η ιστορία μπορεί να επαναληφθεί κλπ, αλλά διαφορετικά κινούνταν, διαφορετικά παίρνονταν οι αποφάσεις, τόσο για τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο όσο και για τον Δεύτερο, και διαφορετικά γίνονται τα πράγματα. Τώρα είναι άλλες οι απαιτήσεις, άλλα τα, πώς να το πω, άλλες οι οδοί, άλλοι οι τρόποι με τους οποίους πρέπει να προσεγγίζουν οι ηγεσίες αυτά τα θέματα. Όχι, δεν το κάνουν άλλο αυτό, αλλά έχουν αλλάξει τελείως οι τρόποι. Τι άλλο να πούμε για το βιβλίο. Έχει πολύ ενδιαφέρον οι συζητήσεις, εκείνο το ζουμί, να το πω έτσι, του βιβλίου, στις συζητήσεις τις οποίες γίνονται μέσα πάνω σε αυτό το υπεροικιάνιο, στις οποίες συμμετέχει ενεργά φυσικά ο πρωταγωνιστής του βιβλίου, αλλά και πολλοί άλλοι. Είναι συζητήσεις και οι οποίες βέβαια πρέπει να ειδωθούν με την έννοια ότι γράφει ο συγγραφέας έχοντας επίγνωση φυσικά των γεγονότων. Γράφουμε εδώ σήμερα γεγονότα που ξέρουμε ότι θα γίνουν, επομένως οι απόψεις αυτές παίρνουν τον ήχο, αν θέλετε, εκφρά τον απόϊχο της αυτοεκπληρούμενης προφητείας. Θέλω να πω ότι εντάξει, δεν γράφει, δεν προσπαθεί να γράψει ιστορικό μυθιστόρημα εδώ πέρα όμως ο Πιέρα Σουλίν. Γράφει ένα μυθιστόρημα το οποίο είναι περισσότερο, αν θέλετε, διδακτικό θα λέγαμε. Ένα μυθιστόρημα το οποίο επιχειρεί να δημιουργήσει την εντύπωση περισσότερο της περιραίουσας ατμόσφαιρας της εποχής, παρά να επιχειρηματολογήσει με ακρίβεια. Προσπαθεί και γι' αυτό ίσως κάποιες απόψεις ή κάποιοι χαρακτήρες φέρνουν λίγο προς την καρικατούρα ή προς το υπερβολικό, γιατί ακριβώς προσπαθεί να μας δημιουργήσει την αίσθηση της εποχής, να μας βάλει στο κλίμα της εποχής περισσότερο και όχι να μείνει στην ακρίβεια του τι μπορεί ακριβώς να υπόθηκε ή πώς να υπόθηκε. Πλοκή, δεν θα λέγω ότι υπάρχει ακριβώς πλοκή. Παρακολουθούμε το ταξίδι, είναι, εντάξει, δεν έχει γίνει κάτι να παρακολουθούμε την πλοκή. Γίνονται κάποια πράγματα και αυτά τα λίγα που γίνονται δεν θέλω να σας τα πω. Γίνονται κάποια λίγα πράγματα, όμως αν περιμένετε να διαβάσετε για την πλοκή ότι κάτι έγινε, κάτι θα γίνει και προσπαθούμε να το ανακαλύψουμε, νομίζω ότι θα απογοητευτείτε. Δεν είναι αυτό. Το βιβλίο αυτό πρέπει να το προσεγγίσει ο αναγνώστης που θα θελήσει να το διαβάσει. Θα πρέπει να το προσεγγίσει, όπως είπα, σαν ένα βιβλίο που μας μεταφέρει το κλίμα και τις απόψεις και την αίσθηση ολόκληρη μιας εποχής η οποία οδηγούσε την Ευρώπη στην επόμενη μεγάλη καταστροφή. Και πολλά από αυτά που λέγονται και γίνονται πάνω σε αυτό το υπεροικιάνιο έχουν ακριβώς αυτό το συμβολικό χαρακτήρα. Θα μου πεις γιατί τώρα, γιατί έτσι, υπάρχουν και παραλληλισμοί. Της π.χ. ο Πασχάλης βρήκε πάρα πολλούς παραλληλισμούς με το μαγικό βουνό. Είναι ένα σύγχρονο μαγικό βουνό από το υπεροικιάνιο. Το ερώτημα το δικό μου θα έλεγα ότι ναι, θα μπορούσε και να είναι, δεν το αποκλείω. Το άλλο ερώτημα όμως είναι το εξής: το χρειαζόμαστε σήμερα ένα αντίστοιχο με το μαγικό βουνό? Εγώ θα έλεγα ναι, το χρειαζόμαστε. Γιατί χρειαζόμαστε ένα σύγχρονο μυθιστόρημα, ένα μυθιστόρημα που μπορούμε να το διαβάσουμε σήμερα.
σελίδοδείκτης, ο αντίστοιχος. Βιβλίο που χρειάζεται να υπάρχει σήμερα για να μας θυμίζει κάποια πράγματα, για να βρίσκουμε, και είναι ο σκοπός του βιβλίου αυτό, να βρούμε τους παραλληλισμούς με τη σημερινή εποχή και κυρίως τους παραλληλισμούς και στο κλίμα και στα επιχειρήματα και στις απόψεις, και να δούμε μήπως κάποιες απόψεις που πολλές φορές στοχοειδιαστικά τείνουμε να συμμεριστούμε ή να δικρούσουμε, μήπως πρέπει να τις ξαναδούμε υπό το φως των ιστορικών γεγονότων που έχουν προηγηθεί. Και νομίζω αυτός είναι ο σκοπός του βιβλίου και εκεί βρίσκει τη θέση του σαφώς, όσο και αν θυμίζει άλλο ή άλλα βιβλία ή άλλα αντίστοιχα βιβλία. Πιστεύω ότι απευθύνεται στο σύγχρονο αναγνώστη, όπως είπα όμως, που θέλει να δεν θέλει να διαβάσει κάτι τετριμένο ή κάποια περιπέτεια κλπ. Θέλει να διαβάσει ένα βιβλίο το οποίο να φέρει ένα προβληματισμό πάνω στις κοινωνικοπολιτικές απόψεις που υπήρχαν τότε και να οδηγήσει τον αναγνώστη να σκεφτεί τους παραλληλισμούς με το σήμερα. Δεν θέλω να πω ακριβώς τι γίνεται και πώς τελειώνει και λοιπά το βιβλίο, γιατί θα ήθελα να το διαβάσετε μόνοι σας. Στην ουσία ναι, είναι πολλά τα καταλαβαίνεις από την αρχή, δηλαδή λίγο πολύ, μόλις αν πας και λίγο πισινά, καταλαβαίνεις πώς θα τελειώσει και το βιβλίο, αλλά έχουν σημασία και οι λεπτομέρειες εδώ πέρα. Πιστεύω ότι ήταν ένα πολύ ωραίο βιβλίο. Σαφώς με τη συνανάγνωση έγινε πολύ καλύτερο, που μπορέσαμε να ανταλλάξουμε και τις απόψεις μας και να πούμε και ήταν πολύ γονιμή αυτή η συζήτηση, πιστέψτε με, και πράγματι αν έχετε και εσείς κάποια παρέα και ψήνεστε για τη συνανάγνωση, να το κάνετε συνανάγνωση, πραγματικά σας το προτείνω. Και τώρα πριν κλείσουμε φυσικά το βίντεο, θα παρακολουθήσουμε και τις απόψεις του Παναγιώτη, που είχε την καλοσύνη να μου στείλει ένα σύντομο βίντεο που λέει και αυτός τις βασικές του απόψεις για το βιβλίο, και τον ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό. Χαιρετώ τον Μιχάλη, χαιρετώ όλους τους συναντές του Ex Libris, ένα πολύ ποιοτικό κανάλι και όσον αφορά την παρουσίαση που κάνει ο Μιχάλης στα βιβλία, αλλά και όσον αφορά την ποικιλία του. Θα πω και εγώ τη δική μου εμπειρία όσον αφορά το υπεροικιάνιο, ένα ουσιαστικά love letter του συγγραφέα και στον πολεμικό ανταποκριτή, ο οποίος χάνεται στο ναυάγιο, αλλά και όσον αφορά γενικότερα τον κόσμο του 1930. Μ' άρεσε πάρα πολύ το concept, δηλαδή το γεγονός ότι έχεις να κάνεις με διαφορετικούς χαρακτήρες σε ένα υπεροικιάνιο που αναγκαστικά τους βλέπεις κάθε μέρα και ας υπάρχει μια ημερομηνία λήξης. Επίσης μ' άρεσε ο πρωταγωνιστής, τον βρήκα αρκετά έξυπνο και είπε πράγματα που με προβλημάτισαν, πράγματα που με έκαναν να γελάσω. Είχαν ενδιαφέρον επίσης οι δύο οι πρωταγωνίστριες. Αυτό που με χάλασε λίγο είναι ότι είναι εύκολο να είσαι μετάχρηστον προφήτης, δηλαδή το να λες πράγματα να σε προβληματίζουν που θα έρθουν στην Ευρώπη ενώ είσαι σύγχρονος, ενώ ξέρουν, δηλαδή, να ξέρεις πως θα κυλήσουν τα πράγματα. Το 1930 δεν ξέρω κατά πόσο μπορούσες να το δεις αυτό. Αλλά όπως και να έχει ήταν ένα πολύ ευχάριστο για μένα λογοτεχνικό ταξίδι και χαίρομαι που έγινε μέσα στα πλαίσια της συνανάγνωσης και με τον Μιχάλη. Αυτά λοιπόν είχε να μας πει ο Παναγιώτης για το βιβλίο. Τον ευχαριστώ και πάλι και ελπίζω να σας άρεσε και εγώ περιμένω πώς και πώς να το επαναλάβουμε. Αυτά λοιπόν και στο σημερινό επεισόδιο. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να σας άρεσαν οι απόψεις που ακούσατε. Ήταν το βιβλίο «Το Υπεροικιάνιο» του Πιέρ Ασουλίν από τις εκδόσεις Πόλης. Σας χαιρετώ και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.